Πλάκα μου κάνεις, κοπέλα μου. Αν δεν είχα στρίψει το τιμόνι θα με είχε σκοτώσει. Έχεις δίκιο, αλλά μίλησα με τη φίλη μου και δεν είδα το στοπ. Εσύ είσαι καλά. Ναι, εντάξει με. Και σου έχω πει 1000 φορές να φορά ζώνη. Και θα την πλήρωνα εγώ, έτσι. Μόνο κοριτσάκι μου, δώσα σήμα την επόμενη φορά που θα έρθει στην περιοχή να ξέρω να μείνω σπίτι. Εντάξει, σου ζήτησα συγγνώμη. Μην μας βρίσεις κιόλας. Ω πάρε, δεν φτάνει που πήγατε να με στείλετε στον άλλο κόσμο. Θέλετε και βγαίνεις τώρα. Εγώ χτύπησα το κεφάλι μου στον μπαρμπρίζ, τι να κάνουμε. Αυτά να τα πει στη φίλη σου, όχι σε μένα. Και να μην πω για τη ζημιά στο μηχανάκι. 1 χιλιάρικο μες στο νερό. Εντάξει, θα σου δώσω τα στοιχεία μου και το νούμερο της ασφαλιστικής και θα τα βρείτε. Αλήθεια. Γιατί θα περιμένω εγώ πότε θα με καλύψουνε. Και κοριτσάκι μου, πώς θα πηγαίνω εγώ στη δουλειά, με πατίνι, Δεν βλέπω να έχει πάθει και τόσο φοβερή ζημιά. Εσύ δεν βλέπεις την τύφλα σου έτσι κι αλλιώς. Ωραία, τι θες. Θέλω να μου πληρώσετε τη ζημιά. Δεν έχουμε τόσο λεφτά μαζί μας. Δεν μου φαίνεστε για κομμενάκια τα οποία δεν έχουν χρήματα. Κατέβασε το πόδι σου. Για ψαχτείτε καλύτερα. Ορίστε, έχω κάτι ψηλά. 620 ευρώ ψηλά. Μια χαρά είναι. Πάμε να φύγουμε. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Σου δώσαμε τα λεφτά, τι άλλο θέλει. Θα κάνετε ό,τι σας πω.